Καλημέρα, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα vlog. Ένα έτσι vlog slash mini reset θα το λέγαμε, γιατί έχουμε γυρίσει από τις έτσι βασικές διακοπές μας και προσπαθούμε λίγο να ανασυγκροτηθούμε, λίγο να μπούμε πάλι στη διατροφή μας, λίγο να ξεκινήσουμε προπονήσεις σιγά σιγά να μπούμε έτσι στο πρόγραμμά μας. Και λέω mini γιατί όλο και κάποια ποδρασούλα θα κάνουμε και μέσα στον Αύγουστο. Θα τα δείτε αυτά προς το τέλος του Αυγούστου. Προς το παρόν θα κάνουμε έτσι ένα διήμερο vlog, είναι η σκέψη, θα δούμε πώς θα μας πάει. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε την πρώτη μας μέρα. Θα βγάλω τη μικρή μια βόλτα. Τσιτζουμπίτζου, πες ένα γεια στα παιδιά. Έξαλλη, θέλει να βγει έξω. Οπότε βάζω γυαλιά, της βάζω σαμαράκι της και φύγαμε. Ένα από τα πράγματα τα οποία απολαμβάνω πάρα πολύ τώρα που δεν δουλεύω είναι να βγάζω τη μικρή βόλτα. Γενικότερα μου είχε λείψει να περνάω χρόνο μαζί της, γιατί ήμουν συνεχώς σε ένα τρέξιμο, οπότε μπορώ να πω ότι το τελευταίο διάστημα το έχω έτσι ευχαριστηθεί. Κάνουμε τις βολτάδες μας, το ζω ρε παιδί μου, το ζούμε λίγο μαζί. Πρέπει να μυρίσουμε και όλη τη γειτονιά. Θα φάμε? Θα φάμε? Πάμε να φάμε. Έλα κοπέλα μου. Αυτό το κάνει συνήθως το πρωί, δεν το τρώει όλα, τρώει κυρίως το κοτοπουλάκι της και τις κροκετούλες της και πάλι ικανοποιημένοι είμαστε. Δεν ξέρω αν θυμάστε την Τζίτζι λίγο καιρό πριν, αλλά η Τζίτζι από όταν τη στηρώσαμε και μετά που τη φτιάχνουμε και κοτοπουλάκι, κανονικό φρέσκο φαγητό, τρώει περισσότερο, έχει πάρει αρκετό βάρος, έχει γίνει επιτέλους έτσι σκυλή. Τελειώσαμε με το παιδί, το οποίο παιδί πάρα πολύ κουράστηκε που σηκώθηκε και κάναμε βολτίτσα και έφαγε και είναι εδώ. Πάει και κάθεται πάντα έτσι σε αυτήν εδώ πέρα τη γωνίτσα και ματσάρει το μαξιλαράκι της. Πάμε να φτιάξουμε το καφεδάκι μας. Θα φτιάξουμε έναν εσπρέσο Νάπολη με έναν καρύδα, να ξεκινήσουμε έτσι γευσάτα το vlog αυτό. Μέχρι να αφήσουμε τα παγάκια, τα πολλαπλών χρήσεων που σας είχα δείξει σε προηγούμενο βίντεο, να κάνουμε έτσι τη δουλίτσα τους, ανακατεύουμε έτσι που και λίγο για να παγώσει ο καφές. Ενυδατωνόμαστε, πάντα ξεκινάω την ημέρα μου, σας το έχω ξαναπεί, με περίπου 500 ml νερό. Και μετά προχωράω στο να φάω ή να πιω το οτιδήποτε. Και πάμε λίγο έτσι να δούμε τα πρωινά μου. Δύο σας είπα ότι είναι τα πρωινά μου τα οποία έχω πωλήσει. Το αλμυρό είναι μια φέτα ψωμί γερμανικού τύπου κομμένη στη μέση ή δύο φέτες απλές ψωμί το τόστ με λίγο τυρί κρέμα ή λίγο αληφωτή. Από πάνω γαλοπούλα. Ξέρω ότι πολλοί θα πείτε ότι τα αλλαντικά είναι καρκινογόνα αλλά είναι ένας τρόπος να πάρεις λίγο παραπάνω πρωτεΐνη με πάρα πολύ χαμηλές θερμίδες, οπότε το κάνω και από πάνω στην κάθε μία φέτα ή μισή φέτα βάζω από ένα αυγό τηγανιτό στο τηγάνιτο αντικολλητικό. Έχω πάρει λοιπόν και αυτό εδώ το τηγανάκι από Βίκο. Είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ βολικό το μέγεθος, το χρησιμοποιώ συνήθως για τα πρωινά μου. Εδώ κάνω και τα αυγά μου για το αλμυρό πρωινό, εδώ κάνω και τα pancakes μου. Το δεύτερο οπότε πρωινό που επιλέγω είναι πρωτεϊνικά pancakes. Έχω πάρει πρωτεΐνη, έχω πάρει αυτήν εδώ από Fit King, αν δεν κάνω λάθος. Αυτά τα δύο πρωινά τρώω και με χορταίνουν, έχουν αρκετή πρωτεΐνη. Χτες έφαγα τα pancakes. Να φάω σήμερα το ψωμί με τα αυγά. Θα φάω το ψωμί με τα αυγά.
Να με συγχωρήσετε και για το φωτισμό. Εδώ πέρα στο σπίτι που μένουμε τώρα δεν έχουμε και πάρα πολύ καλό φωτισμό. Δεν έχουμε πάρα πολλές πηγές φωτός. Επίσης, να με συγχωρήσετε και για το χάος από πίσω. Όπως είχε πει και η Ευελίνα, αυτό είναι το κόνσεπτ ενός σπιτιού που είναι ζωντανό, που ζουν άνθρωποι. Που χρησιμοποιείται, που δεν είναι πλατό. Οπότε ζούμε, αφήνουμε πράγματα από εδώ και από εκεί, συμβαίνει αυτό. Τώρα, αυτό δεν είπα ότι είναι το πρωινό που προσπαθούσα να φτιάξω στις διακοπές. Και αυτό και το άλλο, τα pancakes, που δεν πέτυχε κανένα. Δεν σας είπα ποτέ ότι στο τέλος τι έκανα, πήρα την κατσαρόλα τη μεγάλη, έβρασα αυγά και έφτιαχνα αυτό κάποιες μέρες με έβρασμένα αυγά. Και τελείωσε η υπόθεση. Όχι που δεν θα έβρισκα εγώ τη λύση. Κάποιες δουλίτσες γίνανε, κάποια πλυσίματα πιάτων πρωινού, δικά μου, του Τζουλινίου, κάποια πιάτα από χτες φύγανε. Ρε παιδιά, να κάνω μια ερώτηση. Εγώ θέλω να πάω να αγοράσω ένα τετραδιάκι, γιατί γενικότερα μου αρέσει να γράφω τις σκέψεις μου. Έχω πάρα πολλές ιδέες και για εδώ και για TikTok και για Instagram και γενικότερα. Και θέλω πάρα πολύ έτσι να τα βάλω σε μια σειρά για να ξεκινήσω και να τα υλοποιώ. Εσείς είστε σαν εμένα, θέλετε να τα γράφετε σε χαρτιά ή τα γράφετε όλα σε κινητό? Γράφτε μου στα σχόλια αν είστε old school σαν εμένα και θέλετε το μολύβι και το χαρτί. Επίσης, αν έχετε κάποιο τέτοιο τύπου planner, όχι πολύ δεσμευτικό με ημερομηνίες, να μου προτείνετε να μου το γράψετε και αυτό σε σχόλια, πάρα πολύ το θέλω. Ή αν είστε της τεχνολογίας όπως είναι ο Νίκος. Έχω μαγειρέψει από χτες για να πάρει ο Νίκος τη δουλίτσα του. Έχω κάνει κοτόπουλο λεμονάτο στην κατσαρόλα. Οπότε όταν θα έρθει το μεσημεριανό, απλά θα καθαρίσουμε μια πατάτα, θα την πετάξουμε στο air fryer και θα φάμε κοτοπουλάκι με μια πατάτα ψητή. Ωραιότατο. Οπότε σας αφήνω προς το παρόν εδώ να πάω να μαζέψω κανένα ρούχο από τα απλωμένα, να συνεχίσω λίγο τις δουλίτσες μου. Κάνω τις δουλίτσες μου, εσείς αφήστε μου ένα σχόλιο και πείτε μου, όταν θέλετε έτσι λίγο να μπείτε στο πρόγραμμά σας, στη διατροφή σας, τι τρώτε ρε παιδιά εσείς? Δώστε μου κάποια ιδέα. Αφήστε μου πάνω σε σχόλια μέχρι εγώ να μαζέψω τα απλωμένα ιδέες για εύκολα και ωραία έτσι γευματάκια, μεσημεριανά και βραδινά. Αφήστε μου, γιατί εντάξει, με το απογευματινό, με το πρωινό το έχω λίγο βρει. Στο μεσημέρι και το βράδυ λίγο ακόμα έχω ένα ερωτηματικό. Αφήστε μου λοιπόν τα σχόλιά σας να μου δώσετε ιδέες. Ήρθα στην αδελφή μου, Ρένα. Γεια. Και ξεκινάμε προθέρμανση. Φύγαμε. Περνάω πολύ δύσκολα. Ωραία. Πάμε. Κατεβαίνει πιο κοντά, Μιχάλη. Όχι, είμαι πιο κοντή. Πέτα, coach, πέτα. Η ομάδα παραγωγής θα πετάει λίγο πότομο. Είναι από δεκάτισα ήδη. Αλλά κοίτα τι ωραία που έχουμε ματσάρι. Μπες. Πού κοιτάω? Εδώ είναι η κάμερα. Έρχεται ωραία διάδα ασκήσεων και όλα αυτά. Τοποθετηθούμε. Διάδα φωτιά.
Αυτή ήταν η προπονησούλα με την αδερφούλα. Ρένα μου, πώς είσαι? Είμαι πολύ κουρασμένη. Καλά όμως, μου άρεσε πολύ η προπόνηση που κάναμε. Πιστεύω πιο πολύ τη χάρη και η coach και η Gigi. Βέβαια μου είχες πει ότι θα κάναμε Q&A εγώ και εσύ, όχι ότι θα μετρένανε στην προπόνηση, αλλά ας είναι. Ναι, αλλά δεν το απίλαυσες περισσότερο. Ναι, βεβαίως, το απίλαυσα πάρα πολύ. Ανυπομονώ για την επόμενη προπόνηση. Πόσο καλά με ξέρεις? Πόσο καλά πιστεύεις ότι θα τα πήγαινε? Στο Q&A. Ναι. Δεν τα πήγαινες καλά. Άμα δεν πήγες καλά εσύ και τα πήγε καλύτερα ο Νίκος, υπάρχει πρόβλημα μεγάλο, το οποίο το συζητούσαμε off camera. Καλά. Και εμείς συνεχίζουμε την ημέρα μας. Άλλο πράγμα, ρε παιδί μου, άλλο πράγμα να έχεις κάνει έτσι, έστω και μια χαλαρή προπονησούλα, λίγο να έχεις κάνει το stretching σου, να έχεις κάνει το ντοζάκι σου. Και πάμε να φτιάξουμε να φάμε. Σας είπα ότι έχω ήδη κοτόπουλο από χτες. Και πάμε να κάνουμε και μια πατατούλα έτσι γρήγορα στο air fryer. Και μετά πάμε να κάνουμε τη βολτάδα μας με τη Δέσποινα στο river. Λοιπόν, έχω καθαρίσει πάρα πολύ καλά μια πατατούλα. Θα τη βάλω στο air fryer. Έχω βάλει ένα τσικλαδάκι, αλατάκι, πιπεράκι και λίγο σκορδάκι. Κανένα 40 λεπτό max θα θέλει τώρα αυτό για να γίνει. Αλλά πού θα πήγαινα αν δεν έβαζα στη μικρή να φάει μεσημεριανό? Πείτε κι εσείς κάτι. Οπότε πριν ντυθώ πάμε να φτιάξουμε το παιδί. Άλλαξα, ετοιμάστηκα, παντελώνα, ανάμασα δροσερά, έχει απίστευτη ζέστη. Μπέζ, απλά κοσματάκια, έχω ετοιμάσει και το φαγητό μου εδώ πέρα. Λοιπόν, όσο περίμενα να γίνει η πατάτα, έκοψα πιπερίτσα κόκκινη και έρατο και έβαλα λίγο έτσι στο κατσαρολάκι μας με το κοτόπουλο και μου σκοβολάει η πιπεριά. Σας αφήνω να φάω γρήγορα, να πάω τη μικρή στη μητέρα μου και να φύγουμε να πάμε river. Σε άλλα νέα, no makeup day. Γενικότερα όταν, δεν ξέρω αν το παθαίνετε κι εσείς, όταν πηγαίνω διακοπές και κάθομαι έτσι αρκετές μέρες, τις τελευταίες μέρες πάντα έτσι ψιλοπαθαίνω μόλυνση από την άμμο, πιάνουμε λίγο πιο πολύ το πρόσωπό μας, από την αλλαγή συνθηκών. Οπότε πάντα γυρνάω και έχω κάποια σπιθουράκια, τα οποία τις πρώτες μέρες φεύγουν, δηλαδή ήδη το πρόσωπό μου έχει καθαρίσει αρκετά, έχουν μείνει κάποια σημαδάκια, αυτό εδώ πέρα που ξέρετε τώρα, αλλά προσπαθώ έτσι να μην βάφομαι απαραίτητα πάρα πολύ. Καλή, πια ήρθε και με βρήκε. Φύγαμε, ετοιμαστήκαμε. Είσαι και εσύ χωρίς make-up, Ναι. Εντάξει, περνάμε και δύο την no make-up φάση. Ρε, εσύ θυμάσαι τι ωραία κάποτε που ήμασταν φοιτήτριες ή που ήμασταν στις πρώτες μας δουλειές που πηγαίναμε για 5 ώρα ψώνια? Ναι. 2 ώρες μέσα στο Στρατιβάρης. Έχουμε κλείσει 4,5 ώρες μέσα στο Στρατιβάρης. Α, έχουμε κλείσει 4,5 ώρες. Ναι. Τώρα δεν μας παίρνουν τα οικονομικά μας να κλείσουμε 4,5 ώρες όλο το river. Αλλά δεν πειράζει, καλή καρδιά. Και ο χρόνος μας, ναι. Καλά, δεν θέλω να μιλήσω για χρόνους και υποχρεώσεις που μας 4 μας έχουν βάλει στον κόλλο όλη μέρα. Αυτό άστο. Αυτό είναι άλλο, είναι ο Παπαευαγγέλιο. Καθόλου με το στυλ που έχω πια. Ναι, με το... Εν τω μεταξύ θέλω να θυμηθούμε όλοι ότι εγώ στο σχολείο πήγαινα με τις πέρλες και με το καλό το μπλουζάκι το πουκαμισοειδές και ασορτή σκιά πάντα. Και τώρα όλη μέρα με τις φόρμες και τα κολλάνα. Καλή, ποια άλλη ήρθε να μας βρει? Καλέ, ποιος είναι αυτός, ποιο είναι το παιδί, την είδα. Θέλω να ξέρετε ότι όλο αυτό εδώ, hydration, δεν είχε κανονιστεί, αλλά τα μεγάλα πνεύματα συναντιούνται. Ισχύει. Ψωνίσατε κι εσείς, κυρία μου, από Ζάρα? Ψωνίσαμε, Ζάρα Μαγαζάρα. Ζάρα Μαγαζάρα εδώ, Ζάρα Μαγαζάρα εκεί. Εγώ τίποτα και στερλίκι. Εγώ φτιάχνω σπίτι τώρα. Εγώ ετοιμάζω χόλ πιο μετά. Είμαστε σίγουρες. Αν είχε χολ θα το βλέπατε. Εγώ ετοιμάζω χόλ σπίτι shop.
Γιατί εμείς μόνο σπίτι σου ψωνίζουμε. Και εσείς. Και κάθε φορά μου λέει ο Νίκος, ναι, αλλά πες να μας κάνουν σπόνσορ, όλα θα γίνουν. Όλα θα γίνουν. Γνωστό μέρος. Πιάσαμε εκεί το σουσού και καθυστέρησα να ανέβω, οπότε πάω να αλλάξω, να χαλαρώσω έτσι λιγάκι και να δούμε τι θα φάμε για βραδινό. Δεν ξέρω τι θέλω, αλήθεια. Ποιος ήρθε? Εγώ. Ήρθε και ο καλός μου, δεν τον έχετε δει καθόλου σε αυτό το vlog, τον έχετε δει? Τι έχεις κάνει? Έχεις κάνει εσύ, γιατί τις πίτσες μας φτιάχνει κυρίως ο καλός μου. Τι έχεις κάνει? Όλη την ημέρα. Ναι. Θα το δεις όταν είναι αυτό το vlog. Μαζί θα το δούμε. Να κάνω καμπανάκι. Τα βραδινά μας, η πιτσούλα του καλού μου, την έφτιαξε εκείνος. Εμένα δεν μου την έφτιαξε αυτή τη φορά, την έκανα μόνη μου. Την έφτιαξα χθες, θα σε κάνεις Και σαλατίτσα για εμένα. Ο καλός μου δεν μπορεί να τρώει τη σαλάτα στην ημέρα. Του ματζίλα. Οπότε, σας αφήνουμε εδώ για σήμερα. Λέμε καλό βράδυ και εμείς... Αν συνεχίζετε. Εμείς θα τα πούμε και αύριο. Και εμείς. Εσείς κάτσε να σκεφτώ. Θα τα πούμε. Θα τα πούμε σίγουρα και με τον Νικολή. Καλό βράδυ. Κοπέλα μου. Καλημέρα. Καλημέρα και σήμερα, παιδιά. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς κοιμηθήκατε? Γράψτε μου στα σχόλια, γιατί έχω ξεράθηκα και ποιος με ξύπνησε. Με ξύπνησε ο υδραυλικός. Αυτός ο γλυκός άνθρωπος που με παίρνει όταν να έρθει έτσι πρωί να μου πει ότι έρχεται. Τώρα με πήρε και μου λέει σε μισή ώρα λέω να έρθω. Τέλος πάντων, οπότε έχουμε έτσι ψιλοντηθεί και πάμε να βγάλουμε το παιδί βόλτα, το οποίο δεν ξέρει και αυτό εδώ το πλάσμα τι συμβαίνει, τι ώρα είναι, τι μέρα είναι, γιατί σηκωθήκαμε τέτοια ώρα. Θα μου πείτε, σπίτι φτιάχνεις, λογικό να σε παίρνει υδραυλικός τέτοια ώρα. Παιδιά, δεν είναι και αυτό το σπίτι. Μας έχει χαλάσει το καζανάκι, τρέχει. Γενικότερα μια κακή ενέργεια, ένα μάτι. Άκουσα το ψυγείο κάνει γκρούτσου κρούτσου, είχαμε ένα θέμα με τις εστίες σεβασμού επάνω. Το καζανάκι τρέχει. Οπότε έχω μάστορες να μου έρχονται και για το σπίτι που ανακαινίζουμε και για όλα αυτά που συμβαίνουν στο σπίτι που μένουμε τώρα. Αυτού. Ελπίζω να μπούμε με καλύτερη ενέργεια στο πατρικό μου. Λίγες ώρες αργότερα, όλα τέλεια, έχουμε καζανάκι, δεν χρειάζεται να ενοχλούμε τη βάνα. Βάλαμε φαγητό και στο παιδί, οπότε πάμε να ετοιμάσουμε το καφεδάκι μας και το πρωινό μας. Έτοιμη καφεδάρα, έχω βγάλει και τελικά για το πρωινό, πάμε λίγο να το δούμε. Έχουμε την πρωτεΐνη μας, έχω φέρει τη βρώμη, εγώ τη βρώμη την περνάω από μούλτ, οπότε την έχω έτοιμη σαν αλεύρι, ένα αυγό που θέλουμε το ασπράδι και έχω φέρει στέβια, baking powder και νεράκι. Τώρα εγώ σήμερα θα βάλω εξτρά κακάο γιατί θέλω να το κάνω τύπου cheesecake, οπότε έχω φέρει σκονάκι από 11 feet με γεύση cheesecake, θα το ανακατεύσουμε με γιαούρτι και έχω φέρει και μαρμελάδα νάουσα βύσσινο με στέβια. Λοιπόν, παίρνουμε το μπολάκι, πάμε να μετρήσουμε 30 γραμμάρια πρωτεΐνη, 15 γραμμάρια βρώμη, baking powder, ένα κουταλάκι του γλυκού περίπου λέει. Εγώ δεν ασχολούμαι ποτέ να βάλω κουταλάκια του γλυκού, απλά το ανοίγω και βάζω. Πάμε να βάλουμε 40 περίπου ml νερό και το ασπράδι μας. Να βάλω και λίγο στέβια. Είμαστε εδώ
Πού να πάω να έχω και καλό φωτισμό. Παιδιά, είναι φανταστικό. Καλή μου απόλαυση. Μια κάποια προεργασία έχει γίνει για να κάνω γεμιστά για αύριο. Για σήμερα ο Νίκος έχει πάρει φαγητό έτσι κι αλλιώς. Εγώ θα φτιάξω μάλλον κανένα μπιφτεκάκι με ρύζι, με πατάτα θα δω. Αλλά επειδή σήμερα το απογευματάκι και μετά θα είναι μια γεμάτη μέρα και επειδή η μέρα θα κλείσει με τον καλύτερο πιθανό τρόπο, θα βγούμε κόριτσο παρέα. Είχα μια ιδέα. Λέω να πάρω τη μικρή και να πάμε μια βολτίτσα προς το Beauty Town. Είναι πάρα πολύ κοντά στο σπίτι μου. Και τι θέλω, να πάρω μερικά πραγματάκια από Essence. Με πείσατε βρε, θα πάω. Εν τω μεταξύ, τι κόκκινο που βαράει το social anxiety μου και εδώ, κυρίως εδώ, τον ανοίγω την κάμερα στην περιοχή μου, στη γειτονιά μου, σε μια γειτονιά στην οποία έχω μεγαλώσει, στην οποία με ξέρουνε. Να μην είσαι κάπου εκτός περιοχής σου, να μην είσαι κάπου κέντρο που όλα είναι φυσιολογικά αυτά και δεν θα γυρνάει ο κόσμος να σε κοιτάει καλά όταν έχεις την κάμερά σου. Αλλά τι να κάνουμε. Είχαμε ένα 85% ποσοστό επιτυχίας θα πω, γιατί δεν βρήκαμε το bronzer, είναι σε έλλειψη. Γενικά το bronzer και το blush stick που ήθελα να αγοράσω έχουν γίνει ανάρπαστα, έχει γίνει ένας πανικούλης, θα σας τα δείξω και σε λίγο μόλις πάω σπίτι. Αλλά πάρα πολύ κοντά το Beauty Town έχουμε Romania που έχει επίσης τα anti-essence, οπότε πάμε να τσεκάρουμε και εκεί. Πολύ μεγαλύτερο στάτη Essence, η αλήθεια είναι. Οπότε πάμε να δούμε πώς θέλουμε να συμπληρώσουμε κάτι. Οφείλω να ομολογήσω πως πήγε πάρα πολύ καλά. Πήρα και ένα-δύο πραγματάκια που δεν μου χρειαζόντουσαν για να ολοκληρώσω το make-up μου. Οπότε πάμε να σας δείξω τι πήρα και το απόγευμα θα τα δούμε και στην πράξη. Τι απίστευτη ζέστη είναι αυτή, ακόμα και τώρα που δεν πόσο καιρός έχει φτιάξει. Πάμε να δούμε τι πήραμε. Λοιπόν, να δείξω πρώτα έτσι μπαμ. Τα τρία πράγματα που πήραμε από Aromania. Βρήκα λοιπόν ένα τελευταίο bronzer. Είναι μια ομορφιά. Δεν τα ανοίγω τώρα, θα τα ανοίξω μετά που θα κάνουμε το make-up μας. Κοιτάξτε εδώ πέρα πως έχω γίνει. Χαμούλης. Το πήρα στην απόχρωση 40 Hazelnut Hug. Πήρα αυτό εδώ πέρα το lip gloss, είναι από τη σειρά την Extreme Shine Volume Lip Gloss. Την έχω τη σειρά και άλλα, το ξέρετε, έχω πάρει αρκετά. Πήρα αυτή την απόχρωση που έτσι λίγο πορτοκαλίστρα, το φως μου δεν είναι και πάρα πολύ καλό, μετά θα το δείξω με καλύτερο φως. Γιατί θέλω το make-up όλο να μου είναι έτσι λίγο κάπως bronzer. Και το τρίτο προϊόν που πήρα είναι το μολύβι αυτό, είναι έτσι πράσινο και κάπως γλιτερωτό. Είναι από τα Long Lasting Eye Pencils, είναι το νούμερο 12 I Have a Green και είναι κάπως έτσι μέσα, θα το δείτε τώρα, θα το βάλω λογικά το βράδυ. Το βλέπω έτσι ένα ωραίο βαθύ πράσινο με λίγο γλιτεράκι. Το πήρα με τη λογική να το βάλω το βράδυ, δεν είμαι και πάρα πολύ σίγουρη γιατί ήθελα να είναι όλο πάρα πολύ bronzer και πάρα πολύ fresh. Και ξεκινάω με το Baby Code Blush στην απόχρωση 50 Cherry Baby. Οπότε για αυτά εδώ τα δύο έγινε όλος ο χαμούλης και όλη η έμπνευση αυτού του make-up. Πήρα αυτό εδώ, πήρα την παλέτα αυτή, την Contouring Duo Palette στην απόχρωση 10. Η αλήθεια είναι πως θα ήθελα ίσως λίγο πιο σκούρα, αυτή είναι η λίγο πιο ανοιχτή απόχρωση. Είναι αυτές εδώ οι αποχρώσεις. Είναι λίγο ψυχρές και οι δύο, και η πούδρα και το bronzer. Θέλω να πιστεύω πως έχοντας βάλει από κάτω αυτό και με λίγο χτίσιμο και το bronzer θα είναι ok. Πήρα και το Blush Crush
για να κάνουμε έτσι λίγο το ρούζ μας. Η αλήθεια είναι πως το έχω ξαναπάρει σε μια λίγο πιο έντονη φούξ απόχρωση. Τώρα το πήρα σε μια απόχρωση έτσι λίγο πιο καφέ, deep rose το λέει. Είναι αυτή εδώ η απόχρωση. Είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα, να το ματσάρω με όλα αυτά τα καφέ και τα μπρος που θα βάλω. Πήρα για φρύδια το Make Me Brow. Το πήρα στην απόχρωση 1, γιατί και εδώ άλλη απόχρωση είναι αυτή που θα μου ταιριάζει λογικά. Θα μου ταιριάζει η απόχρωση 2. Αυτό είναι για λίγο πιο ξανθές. Αυτό είναι κάπως έτσι. Αλλά θα το δοκιμάσουμε, έτσι. Σας έχω πει ότι γενικά με το φρύδι δεν ασχολούμαι και πάρα πολύ, γιατί κάνω makeup. Σαν σκιά, συνήθως το τελευταίο διάστημα παίζω ανάμεσα σε bronzer και blush, οπότε πήρα μόνο από τη Soft Touch Eyeshadow, αυτήν εδώ, στην απόχρωση 07 Bubbly Champagne. Είναι έτσι μια πάρα πολύ ωραία, λογικά θα βγαίνει αυτό το πολύ ωραίο το σαμπανιζέ, δεν ξέρω αν φαίνεται πόσο πολύ γυαλίζει, για να βάλουμε έτσι λίγο, να το κάνουμε λίγο πιο λαμπερό. Και τέλος πήρα από τη μασκάρα του το Get Big Lash Volume Boost. Είναι αυτή εδώ η μάσκαρα και την πήρα γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Τα τύχηνα και μεγάλα βουρτσάκια, οπότε έχει αυτό εδώ. Έχει και μια κλίση, θέλω να πιστεύω ότι θα λειτουργήσει. Οπότε το απόγευμα όλο μας το make-up θα το κάνουμε με αυτά τα προϊόντα. Γρήγορα, απλά, όμορφα. Το μόνο που ενδεχομένως θα προσθέσω είναι ένα μολύβι που έχω ήδη αγοράσει από Essence, από τα πιο κρεμώδη μολύβια της, ένα τσακ πιο σκούρο από το lip gloss για να κάνει έτσι λίγο πιο pop στα χείλη. Κάποια γεμιστά συνέβησαν, από εδώ ντοματόλες του Νίκου, από εδώ αποδομημένα γεμιστά με ριζάκι, πιπεριά, ντομάτα και κολοκυθάκι, και έκανα και μπόλικο, οπότε τα μπιφτέκια σήμερα θα τα συνοδέψω με αυτό και θα έχω και αύριο κανονικά σαν γεύμα να φάω με την φέτα μου. Τώρα πάω λίγο να ράξω με το παιδί, να κάνω έτσι ένα μπανάκι, να αρχίσω σιγά σιγά να ετοιμάζομαι, να περιμένω τον καλό μου και την αδελφή μου, να πάμε να διαλέξουμε πόρτες. Έχω ανοίξει ένα μυστήριο, ελπίζω να μην σας ενοχλεί ο θόρυβος, και είμαι εδώ για να δείξω αυτό εδώ, το τελικό αποτέλεσμα, το ριζάκι με τα λαχανικά και το πιφτεκάκι. Οπότε τρώω, αράζω λιγάκι έτσι να ξαπλώσω, να χαλαρώσω και να συνεχίσω να ετοιμάζομαι. Επόμενο καρέ από το αμάξι με Ρενού και με Νίκο. Πάμε να δούμε πόρτες. Παιδιά, ξέρουμε τι θέλουμε. Ναι, εγώ να ξεπαρκάρω. Κανένα. Δεν γουστάρω να μου κάνουν τη ζωή εύκολη. Να βρίζω τώρα. Συνεχίστε εσείς. Νεύρα. Και δεν κουνιέται κιόλας. Κάποια νεύρα, μην δίνετε σημασία. Κάποια νεύρα παραπανίσια, εδώ τη Ζουλίνη, πάντα μαζί μας. Πάει να διαλέξει την πόρτα την αγαπημένη της για να μπει στο σπίτι. Γενικότερα, παιδιά, είχα περάσει και πριν από λίγο από το σπίτι, έχουν μπει και τα γραμμικά στους τοίχους. Έχει γίνει ένας χαμούλης. Θα πούμε τώρα αυτό στο επόμενο βίντεο. Κάποιες πόρτες έχουμε παραγγείλει. Το παιδί. Καλές, έχω δεμένη. Το παιδί πάει στη Θεία Αρένα πίσω, τρελή αδυναμία. Και πάμε πίσω να ετοιμαστούμε, να γίνουμε άνθρωποι, να κάνουμε και το make-up με τα προϊόντα της Essence που αγοράσαμε. Εγώ αυτό περιμένω. Περιμένεις να κάνω το make-up, ας σου πω ότι ψώνισα κάτι πραγματάκια. Όχι πάλι. Κάτι λίγα. Ψώνισα να κάνω ένα πάρα πολύ γρήγορο make-up από Essence. Οπότε σας αφήνουμε εδώ και τα λέμε σε λιγάκι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είπαμε δεν θα βάλουμε καθόλου κάποιο concealer, οπότε ξεκινάμε με αυτά εδώ τα δύο τα προϊόντα. Τώρα τα βλέπετε και πάρα πολύ καλύτερα από ό,τι πριν, γιατί έχω φέρει το Ring Light. Ξεκινάμε με το bronzer. Α, παιδιά, μυρίζει καλοκαίρι. Μυρίζει καρπούζι. Γίνεται να μυρίζει καρπούζι. Γυρνάμε,
Έχω από εδώ πέρα τον καθρέφτη, το βλέπετε. Κάνουμε και λίγο το περίγραμμα των χιλιών. Και διάβασα σε ένα βίντεο, θέλω να το δοκιμάσω και εγώ μάλλον στο TikTok, ότι άμα περιγράψεις τα χείλη σου με τον bronzer σου, βέβαια αυτό δεν είναι ακριβώς η απόχρωσή μου, και μετά γεμίσεις με το concealer σου, concealer έχω τη σωστή απόχρωση, κάνεις το τέλειο lip combo. Τώρα νομίζω ότι είμαστε σε ένα ok επίπεδο, έτσι κι αλλιώς είπαμε ότι κάνουμε ένα πάρα πολύ ανάλαφρο, καλοκαιρινό, γρήγορο και έτσι νεανικό make-up, και αν δεν το είπαμε το λέμε τώρα. Οπότε πάμε εδώ. Πάμε να βάλουμε εδώ. Εγώ το ρούζ το τραβάω και μέχρι πάνω. Βάζω και εδώ. Βάζω και εδώ. Το αφήνουμε προς το παρόν και πάμε λίγο να δούμε πώς γράφει. Αισθάνομαι, δεν ξέρω αν έβαλα και παραπάνω, ότι γράφει λίγο πιο έντονα από ότι γράφει το bronzer, αλλά είναι κάτι που το θέλουμε. Γενικά δεν ήμουνα πάρα πολύ φαν των ρούζ, αλλά όσο έτσι μεγαλώνω, θεωρώ ότι δίνουν κάτι πάρα πολύ ωραίο και κάτι πολύ νεανικό, και ήδη δείτε το πρόσωπό μου, τι ωραία έτσι που πήρε χρώμα, και γι' αυτό και στις διακοπές έκανα αυτό εδώ το πράγμα. Τέλειο. Πάμε στα πουδρένια, πάμε λίγο να βάλουμε την πούδρα μας. Θα πάρω αυτό και θα χρησιμοποιήσω την Duo Palette, όπως σας έδειξα και νωρίτερα, θα χρησιμοποιήσω την πούδρα. Συνεχίζουμε με αυτή την παλέτα που κρατάμε στα χέρια μας, τσάμπα την άφησα και πάμε εδώ. Τώρα εδώ πέρα μπορεί να χρειαστεί λίγο χτίσιμο, μπορεί και όχι, γιατί σας είπα ότι ήθελα κανονικά το πιο σκούρο, αλλά ήταν σε έλλειψη. Νομίζω ότι είμαι ok εδώ. Να κάνω και λίγο ακόμα το περίγραμμα. Δεν θέλουμε υπερβολές. Πώς σας φαίνεται? Ίσα ίσα αλλάζω πινέλο, παίρνω αυτό και παίρνω το ρούζ μου. Αυτά τα ρούζ γενικά έχουν αρκετά καλή απόδοση. Το ρούζ που έχω διαλέξει εγώ, που είναι στα απόχρωση 20 Deep Rose, είναι μια απόχρωση η οποία είναι μεν θερμή, αλλά έρχεται πολύ κοντά σε ένα bronzer, οπότε βλέπετε κατευθείαν πόσο εύκολα μπλεντάρετε με τα υπόλοιπα προϊόντα. Μπαμ μπαμ μπαμ, τα ξεπετάμε. Πάμε σε μάτι. Λοιπόν, τι έχει γίνει τώρα? Δεν έχω φέρει πινελάκι για τα μάτια. Οπότε θα πάρω το πινελάκι του ρούζ, γιατί θέλω να κάνω το make-up με ό,τι έχω αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Και πάμε εδώ. Θα πάρω και το χεράκι μου όσο μπορώ, γιατί έχω και τα νύχια, για να δώσω λίγο πιο πολύ σαν βάθος. Πόσα χρόνια έχω να βαφτώ με τα χέρια. Τρελό. Νομίζω από σχολείο. Και με την ίδια λογική θα κάνω και λίγο κάτω το μάτι. Το θέλει και λίγο το κάτω το μάτι το κορίτσι, να το έχετε στο μυαλό σας, το θέλει πάντα. Φαίνεται πολύ πιο ολοκληρωμένο και πολύ πιο γεμάτο το make-up αν έχει και από κάτω. Κοιτάξτε, γύρω από τα χείλη, χωρίς να έχουμε κάνει τίποτα, τι μπομπέ που φαίνονται ήδη. Πάμε να πάρουμε αυτήν εδώ τη σκιά για να βάλουμε λίγο, με ένα τσικ, λίγο εδώ. Παιδιά, βγάζει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Τόσο, δεν χρειάζεται παραπάνω και ήδη άνοιξε το βλέμμα. Παίρνω πάρα πολύ λίγο για να βάλω και κάτω από το φρύδι και πάρα πολύ λίγο εδώ πέρα. Που αυτό συνήθως δεν το κάνω. Ας βάλουμε και λίγο εδώ. Αλλά έτσι τώρα τελευταία, αυτό το λίγο ιδρωμένο εδώ και εδώ, το λίγο πιο wet, πάρα πολύ μου αρέσει. Κάνουμε μία γρήγορη φρύδια. Τα φρύδια σας είπα δεν είναι αυτός ο χρωματισμός ο δικός μου, αλλά δεν πειράζει. Ξεκάθαρα δεν είναι. Οπότε πάμε και το σβήνουμε λίγο να σκουρίνει. Αλλά κυρίως το θέλουμε απλά για να μας χτενίσει τα φρύδια λίγο προς τα πάνω. Πάμε σε μάσκαρα, στην Get B Class. Σας τα έδειξα και πριν όλα αυτά, αλλά δεν είχα καλό φωτισμό.
Πάμε εδώ να δούμε τώρα τι θα γίνει. Δεν έχω ξεκινήσει ακόμα το σέρουμ, το οποίο το πήρα στο πακέτο. Λογικά θα το ξεκινήσω μετά τις διακοπές και έχει ένα πάρα πολύ ωραίο decent αποτέλεσμα με το ένα πέρασμα. Τώρα αυτό είναι με ένα πέρασμα, πάρα πολύ ωραία. Εννοείται θα κάνουμε κι άλλο. Φεύγουμε και από εδώ και το μόνο που μας έμεινε στην πράξη είναι τα χείλη. Στα χείλη έδειξα ότι πήρα το Extreme Shine Volume Lip Gloss, αυτό στην απόχρωση 15 Rusty Kiss. Και έχω επιλέξει πάλι δύο μολύβια από Essence, τα 8 Hour Matte Comfort Lip Liners, αυτά εδώ τα δύο. Οπότε πάμε, αχ, δάκρυσα. Πάμε με το λίγο πιο σκούρο. Να κάνουμε το περίγραμμα και να γεμίσουμε λίγο με το πιο ανοιχτό. Το πιο σκούρο είναι το 11, το Chestnut Perfection, και το λίγο πιο ανοιχτό είναι το Silky Hazelnut, το απόχρωση νούμερο 2. Παιδιά, κοιτάξτε, τρομερός συνδυασμός. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία και πολύ βουτυρένια. Και πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Εντάξει, παιδιά, έχω και λεπτομέρειες έτσι πιο καφέ πορτοκαλί και έρχεται και δένει full. Τέλειο, τέλειο. Αυτά να τα έχετε στο μυαλό σας σαν συνδυασμό και τα τρία μαζί να κάνουν 12 ευρώ. Φοβερό συνδυασμός. Νομίζω ότι τα χρησιμοποίησαμε όλα. Πάω να κάνω μαλλιά και έρχομαι. Και έτοιμη. Μαλάκι κότσο, σκουλαρίκι καλοκαιρινό, τα δαχτυλίδια μου, από εδώ τα χρυσά, από εδώ τα άσημη. Στο λαιμό δεν έβαλα τίποτα, γιατί μωρέ, δεν ξέρω, το φόρεμά μου με το σκισιμό του και παπουτσάκι πράσινο με κίτρινο νυχάκι και είμαι έτοιμη να περιμένω να βρεθώ με τα κορίτσια μου. Καλή βρεθήκαμε. Μπροστά υπάρχει μια ρομαντική στιγμή. Τι κάνετε? Γεια σας, πώς είστε? Είμαστε καλά. Τι γίνεται ρε παιδιά? Να βλέπεις εδώ τι γίνεται, Αρετήλα. Εδώ. Εγώ μπορώ να πω και ένα τραγούδι μετά. Παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε να την ακούσετε να τραγουδάει. Δεν γίνεται να το χάσετε αυτό. Αυτό να ακούσουν όλοι μου οι φίλοι που με σχολιάζουν. Ποιος τολμάει και δεν τον έχουμε Δημήτρης, τηλεφωνήσει? μια Ελένη. Εσύ δεν είσαι από τον Νίκολα που είσαι ο Δέλτα, ο Έψιλον, 3 μη, 4 χ. Τσικ. Τα ήπιαμε, τα είπαμε. Τα πιάμε. Τα φάγαμε. Εντάξει, πείτε όμως ότι δεν δείξαμε πλάνα, γιατί γενικότερα το τελευταίο διάστημα δεν το κάνουμε και πάρα πολύ συχνά αυτό. Αν και 2 εβδομάδες τώρα το κάναμε. Και τι ωραία ήταν που το κάναμε 2 εβδομάδες σε ρί. Ήταν πολύ. Και έχουμε και συνέχεια. Οπότε ήταν επιβλητική ανάγκη να ευχαριστούμε μια την άλλη, όχι να τραβάμε βίντεο. Ό,τι προλάβαμε στο ασανσέρ. Και η σύζυγος. Α, έλα καλέ μου. Πίσω στο σπίτι μπορώ να πω ότι πέρασε υπέροχα.
μπορώ να πω ότι το make-up, γελίζω απίστευτα, αλλά τα βλέπεις όλα, οπότε είναι επιτυχία. Περάσαμε υπέροχα, το είχαμε ανάγκη. Πόσο υπέροχα περνάμε όταν βγαίνουμε γυναικοπαρέα. Νομίζω ότι είναι η ώρα να κλείσω αυτό το vlog εδώ, γιατί τελικά θα βγει τεράστιο. Οπότε αυτό το βίντεο για σήμερα. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, πατήστε like. Εννοείται αφήστε τα σχόλιά σας, αφήστε μου την αγάπη σας. Και εννοείται πατήστε subscribe, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε και το καμπανάκι για να σας έχω ειδοποιήσει για τα επόμενα μου βίντεο. Και εμείς, πολύ σωστά, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Παρασκευή. Και κάθε Παρασκευή απόγευμα με νέο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα.